Ηρεμήστε, δεν τη ρωτάτε καλύτερα να... Τι να τη ρωτήσω, θέλω συγκεκριμένα περιστατικά σε συγκεκριμένο χρόνο. Αφού δεν ξέρω το χρόνο, πώς θα τη ρωτήσω. Πέστε κάποιο περιστατικό. Άρχισε ο γάμος στην αρχή με προβλήματα. Πότε παντρευτήκαν? Το 94. Το 94. Αρχίσαν τα προβλήματα. Ναι. Με ζήλιες. Από μέρους της συζύγου. Του συζύγου, πως είχε ενοχοποιήσει κυνήγι, γι' αυτό το έκανε να ξεφύγει. Δεν καταλαβαίνω τι λέτε. Πιο κοντά στο μικρόφωνο και πιο καθαρά μιλήστε. Η ζήλια της και η κυνήγι που πήγαινε, έλεγε πως πήγαινε για να ξεφύγει από εκείνη. Αλλά αυτός πήγαινε να ξεχάσει γιατί η γκρίνια της ήταν πάντα να σου υπόφερε. Εγώ ζούσα από κάτω, βέβαια, όλη την ώρα έβλεπα πολλά, αλλά ούτε ήθελα ποτέ να πω στο ζευγάρι, δεν ήθελα να πω ανάμεσά τους να πω τίποτα. Σήμερα ζουν μαζί. Όχι, από πότε δεν ζουν μαζί? Έχουν 4 χρόνια τώρα. 4 χρόνια λοιπόν. Πριν από αυτό, κοντά στη διάσταση, έγινε κάποιο περιστατικό που μπορείτε να μας το περιγράψετε? Πολλά έχουν γίνει. Ένα, κυρία μου, σας ζητάω ένα περιστατικό. Εντάξει, τώρα τι να σας πω, για μεταξύ τους ή για... Ναι, για μεταξύ τους, βέβαια. Του κατηγορούσα πως είχε εξωζυγική σχέση. Πράγμα συγκεκριμένα, κάτι του έλεγε. Σταματήστε. Φωνάζεις. Του έλεγε έχεις την τάδε, ας πούμε. Δεν ξέρω. Δεν ξέρετε. Αυτό του το έλεγε πάντα. Γιατί μου το λέτε σαν συγκεκριμένο περιστατικό? Αυτό του το έλεγε 10 χρόνια. Αυτό εννοούσε πως είχε εξωζυγική σχέση. Όταν αποφάσισε με αυτή να κάνει το 2002, να ζούσαν πάντα, δεν τον πρόσχε καθόλου. Όλο το βράδυ πήγαινε για δουλειά, το βράδυ. Αν δεν θέλετε να μου πείτε συγκεκριμένο περιστατικό, σταματήστε. Δεν έχω άλλες ερωτήσεις. Δεν έχω πάει σχολείο. Μπορείτε να συνεχίσετε λιγάκι? Όχι, να μην καθίσετε, να συνεχίσετε. Όχι, αν δεν μπορεί η γυναίκα θα καθίσει. Δεν θα πέσει κάτω για να εξεταστεί ως μάρτυρας. Καθίστε κάτω, θα εξετάσουμε τον άλλον πρώτα. Καθίστε. Ο άλλος μάρτυρας. Ελάτε. Έχετε σακάκι να φορέσετε? Όχι. Πώς έρχεστε έτσι στο δικαστήριο? Δικαστήριο. Πώς? Δεν είναι τίποτα. Για πηγαίνετε τα μαλλιά σας πίσω, σας παρακαλώ. Στην εκκλησία έτσι πάτε? Όχι.